Καλησπέρα σε όλους. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Λέγομαι Μιχάλης και είμαι ο ιδιοκτήτης της GateNet Technologies και σήμερα θα σας παρουσιάσω το νέο ηλεκτρονικό γραφείο ειδικά φτιαγμένο για ασφαλιστές, ασφαλιστικά γραφεία και ασφαλιστικά πρακτορεία. Το νέο αυτό πρόγραμμα, τα χαρακτηριστικά του είναι ότι είναι online. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να το έχουμε παντού, αρκεί να υπάρχει ίντερνετ, όπου και να είμαστε. Είναι ανταποκρίσιμο σε κάθε μεγέθους οθόνη, όπως είναι τα κινητά, όπως είναι τα τάμπλετ κτλ. Και στους υπολογιστές. Δεν έχει περιορισμό στο πόσοι χρήστες θα μπορούν να το έχουν και να το χρησιμοποιούν. Επίσης δεν έχει κάποιες κρυφές χρεώσεις ή μηνιαίες συνδρομές ή οτιδήποτε άλλο. Το μόνο του κόστος είναι η αρχική εγκατάσταση, παραμετροποίηση και εκπαίδευση που μου δίνει η εταιρεία μας σε όποιον το πάρει, και ένα ετήσιο κόστος ανανέωσης του domain name που κατοχυρώνουμε για εσάς και της φιλοξενίας σε ένα σερβερ της Ελλάδος ή του εξωτερικού. Επίσης να πω ότι δημιουργείται μια βάση δεδομένων η οποία είναι αποκλειστικά και μόνο δική σας. Οποιαδήποτε ώρα και στιγμή θελήσετε να την πάρετε αυτή την βάση και να την πάτε κάπου αλλού, έχετε αυτή τη δυνατότητα, και να προχωρήσω στα περαιτέρω χαρακτηριστικά του. Με το που εγκατασταθεί το πρόγραμμα, βλέπετε αυτή την εικόνα. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να δώσουμε ένα όνομα χρήστη και ένα κωδικό χρήστη στον πρώτο χρήστη που θα μπει μέσα, ώστε να είναι και ο administrator και να μπορεί να κάνει πολλά πράγματα σαν administrator. Μόλις λοιπόν δώσουμε αυτά τα στοιχεία, πατάμε το κουμπί εδώ πέρα που λέει συνδεθείτε και αμέσως βλέπουμε αυτήν εδώ την εικόνα. Το πρόγραμμα χωρίζεται σε 4 κύριες κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι η παραγωγή, η δεύτερη είναι τα πρόσθετα, η τρίτη είναι τα οικονομικά και η τέταρτη είναι η παραμετροποίηση. Σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα σας εξηγήσω τι ακριβώς κάνει το καθένα. Έχουμε λοιπόν στην παραγωγή τα εξής κυκλώματα. Τα συμβόλαια, που εδώ μπορούμε να δούμε τη λίστα όλων των συμβολέων, να επεξεργαστούμε, να προσθέσουμε, να φιλτράρουμε συμβόλαια. Το κύκλωμα των πελατών, καρτέλες πελατών, που μπορούμε πάλι να δούμε μια λίστα, να επεξεργαστούμε μια εγγραφή, να προσθέσουμε μια νέα, να φιλτράρουμε με όποιο τρόπο θέλουμε τους πελάτες μας. Επίσης το κύκλωμα των αιτημάτων ασφάλισης. Αυτό σημαίνει ότι όταν έχετε κάποιους συνεργάτες που είναι εξωτερικοί συνεργάτες ή είτε ακόμα και μέσα στο γραφείο συνεργάτες, μπορούν να σας στέλνουν αιτήματα ασφάλισης μέσα από αυτή την εφαρμογή, εσείς να τα επεξεργάζεστε, να τα ανεβάζετε στην πλατφόρμα αυτή στο ηλεκτρονικό γραφείο και οι συνεργάτες σας να τα τυπώνουν μέσα από τον κωδικό τους. Εδώ να πω ότι ο κάθε συνεργάτης και ο κάθε χρήστης της εφαρμογής αυτής έχει ένα δικό του κωδικό και βλέπει μόνο τα δικά του συμβόλαια. Μόνο ο administrator, ο διαχειριστής δηλαδή, ή οι διαχειριστές, αναλόγως τι θα ορίσετε εσείς, μπορούν να βλέπουν όλα τα δεδομένα της βάσης δεδομένων αυτής. Επίσης υπάρχει το κύκλωμα των αιτημάτων πρόσθετων πράξεων. Όταν κάποιος συνεργάτης θέλει να κάνει μια πρόσθετη πράξη, είτε να ακυρώσει είτε οτιδήποτε άλλο σε ένα υπάρχον καταχωρημένο συμβόλαιο, μπορεί να το κάνει μέσα από εδώ. Βλέπετε εδώ πέρα. Υπάρχουν οι εντολές ανανέωσης. Όταν κάποιο συμβόλαιο έχει λήξει και θέλει ο συνεργάτης να ανανεωθεί, μπορεί να δώσει την εντολή του μέσα από εδώ. Ένα κύκλωμα για επικοινωνία με πελάτες. Πολύ απλά, πολύ εύκολα μπορούμε να καταχωρήσουμε την επικοινωνία μας, γιατί ακριβώς είπαμε όταν τηλεφωνήσαμε ή όταν επικοινωνήσαμε με τον συγκεκριμένο πελάτη. Καταχώρηση ζημιών, ζημιών συμβολέων, ήδη καταχωρημένων όπως καταλαβαίνετε.
Και ακριβώς εδώ από κάτω βλέπουμε κάποια φίλτρα και στατιστικά. Όπως είναι τα ληξιάρια, πολύ άνετα, πολύ εύκολα μπορούμε πατώντας τα ληξιάρια να βάλουμε την ημερομηνία του διαστήματος που μας χρειάζεται για να βρούμε τα ληξιάρια μας. Το χαρτοφυλάκι του γραφείου, πάλι με την ίδια λογική βάζουμε ένα διάστημα και βλέπουμε τι ακριβώς έχουμε κάνει. Εικόνα προμηθευτή. Να σημειώσω εδώ πέρα ότι προμηθευτής για την εφαρμογή αυτή σημαίνει ότι δεν έχουν όλα τα γραφεία σύμβαση με όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες, άρα υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που κάποιο γραφείο κάνει σύμβαση με κάποιον άλλο μεσίτη, με κάποιον άλλο συνάδελφο και αγοράζει εντός εισαγωγικών ασφαλιστικές εταιρείες μέσα από αυτόν χωρίς να έχει κάνει απευθείας σύμβαση. Εικόνα ασφαλιστικής εταιρείας και η εικόνα του συνεργάτη, του κάθε συνεργάτη ξεχωριστά. Στα πρόσθετα βλέπετε ότι υπάρχουν τα εξής. Είναι τα μηνύματα που βλέπουμε εδώ μία λίστα με μαζικά SMS που έχουμε στείλει για να ειδοποιήσουμε τους πελάτες μας, είτε για τις ανανεώσεις τους είτε για οτιδήποτε άλλο. Θα τα παρουσιάσουμε όλα αυτά τα κυκλώματα αναλυτικά σε ξεχωριστά βίντεο. Και επίσης μπορούμε να έχουμε όσες εταιρείες θέλουμε για τιμολόγηση, ώστε να μπαίνουν οι συνεργάτες μας να τιμολογούν και να μπορούν μετά να μας στέλνουν έτοιμα ασφάλισης. Στα οικονομικά, στην τρίτη κύρια κατηγορία, είναι τα οικονομικά γραφείου, λίστα με εξοφλημένων ανεξόφλητων συμβόλαιων προς τις εταιρείες και από εδώ μέσα μπορούμε να πραγματοποιήσουμε και πληρωμές προς τις εταιρείες, δηλαδή να βγάλουμε ταμειακές καταστάσεις. Τα οικονομικά των συνεργατών, πάλι μία λίστα με εξοφλημένα και ανεξόφλητα συμβόλαια των συνεργατών, που μπορείτε να εισπράξετε τα συμβόλαια και να εκδώσετε και αποδείξεις από τον κάθε συνεργάτη ξεχωριστά. Κύκλωμα υπερπρομηθειών, που εδώ εάν έχετε κάποιους συνεργάτες που έχουν φέρει κάποιους άλλους συνεργάτες και εσείς θέλετε να τους δίνετε υπερπρομήθειες, over, τα λεγόμενα over, μπορείτε να το πραγματοποιήσετε μέσα από εδώ, να δείτε τι υπερπρομήθειες έχει ο καθένας και να κάνετε τις πληρωμές σας. Έξοδα γραφείου, πολύ απλό κατανοητό, εδώ καταχωρούμε τα έξοδα που κάνουμε καθημερινώς, μηνιαίως, εβδομαδιαίως για το γραφείο μας. Και το ταμείο του γραφείου, ένα πολύ δυνατό κύκλωμα το οποίο μας δείχνει όταν καταχωρούμε όλα τα στοιχεία που μας ζητάει, μας δείχνει σε τι κατάσταση βρίσκεται το ταμείο μας, αν είναι θετικό, αν είναι αρνητικό και σε τι ποσό. Και το τέταρτο μεγάλο κύκλωμα είναι η παραμετροποίηση. Έχουμε τους προμηθευτές, έχουμε τους κλάδους ασφάλισης, έχουμε τις εταιρείες, τις ομάδες προμηθειών, τους συνεργάτες, τις εξερχόμενες προμήθειες, τα πακέτα ασφάλισης, τις χρήσεις οχημάτων, τις μάρκες οχημάτων και τα μοντέλα οχημάτων. Επίσης εδώ θα μπουν ακόμα δύο κυκλώματα που είναι η πόλης και η νομή της Ελλάδος. Αυτά σαν πρώτη παρουσίαση. Στο επόμενό μας βίντεο θα δείτε αναλυτικά ένα-ένα κύκλωμα και τι περιλαμβάνει και τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια.